Θα ήθελα τόσο πολύ να σε εντυπωσιάσω. Η μοναδική μας νύχτα ήταν ξαφνική και σύντομη, σαν μια μπόρα. Ούτε που πρόλαβα να αρχίσω, ούτε που πρόλαβα να σου πω τη μοναδική μου ιδιότητα. Είμαι συλλέκτης. Μαζεύω το πιο σκληρό και άγριο πράγμα του κόσμου. Στιγμές. Όταν έχω αυτό το ξαφνικό πόθο να πετάξω και δεν έχω που να πετάξω, κρύβομαι στη συλλογή μου, γεμάτη καφέδες, μποξέρ, χορευτές, τυχαία αγγίγματα, βρισιές, τρυφερούς παρανόμους, στοές, συναντήσεις, κραυγές, σιωπές, χωρισμούς, λόγια, λόγια, λόγια. Έτσι κι αλλιώς τα πράγματα θα κυλήσουν όπως θέλουν αυτά. Η ζωή ξέρει και εγώ την εμπιστεύομαι. Είμαι από αυτούς που πάντα κάπνιζαν φτηνά τσιγάρα. Κάθε πρωί θα με δεις να δίνω στον εαυτό μου 10 δευτερόλεπτα για να καταλάβω πού βρίσκομαι και γιατί. Ακολουθούν 5 δευτερόλεπτα για να αποδεκτώ την ολοκληρωτική μου ανικανότητα για οποιαδήποτε εργασία. Η συνειδητοποίηση της τραγικής οικονομικής μου κατάστασης είναι ακαριαία. Γεγονός που με βοηθάει να κερδίσω χρόνο και να τον αφιερώσω στα ψάρια μου. Υπάρχουν στιγμές που θέλω να τους πω τα πάντα για τη ζωή μου. Όμως ακόμα και αν δεν ήταν κουφά, η μνήμη τους δεν διαρκεί πάνω από 3 δευτερόλεπτα. Όσο μια βόλτα μες στη γυάλα. Ίσως γι' αυτό στα μάτια τους μπορώ να δω ολόκληρη τη ζωή μου. Ένας επαναλαμβανόμενος τροβιλισμός, ένα χαρούμενο τίποτα. Αυτές είναι οι πρώτες στιγμές της μέρας που έρχεται να με σώσει η έμπνευση. Ο κόσμος βασίζεται στο χάος και εγώ θα το διασχίσω χωρίς να ψάχνω για λογική σειρά. Αυτή είναι η ζωή μου. Συνεννοηθήκαμε? Στο κατρένα του ραδιοφώνου μου με περιμένουν όλες οι πόλεις που ονειρεύτηκα. Βαγδάτη, Πράγα, Νέα Ορλεάνη. Στέλνουν τους ήχους τους μέσα από μεσαία κύματα και σύννεφα παρασίτων. Είναι από εκείνα τα παλιά ραδιόφωνα, τότε που όλα τα ταξίδια έξω από την πόλη ήταν πολύ μακρινά έως και αδύνατα. Τότε λοιπόν, με μια κίνηση της βελόνας, βρισκόσουν από την Αθήνα στη Βαγδάτη και με μια πιο απαλή κίνηση από τη Βαγδάτη στη Ταγκέρη. Ίσως σε κάποιο μέρος του κόσμου, σε κάποιο άλλο κατράν, κάποιος ακούει μέσα από τα παράσιτα την Αθήνα. Μια τόσο μακρινή πόλη για αυτόν, όσο μακρινή και για μένα. And wake up from the sound